ότι από πίσω σου βαράω τη Δευτέρα. Δες που φεύγουν σαν τη σφαίρα, σε πιάνει μια ξενέρα. Με την απελπισία στη μάπα σου ζωγραφισμένη και ουρά κατά απ' τα σκέλια σαν σκύλα κυνηγημένοι. Σούπα δεν σε μπαίνει, με το πούντο ποιος τα βάζει όλοι βγαίνουνε χαμένοι. Συστροφή με όλα μπαίνει και έχει μπουκα τρυπημένη που κανείς σαν τρελαμένη και κανείς δεν την μπαίνει. Άκου τώρα θα στην πω, με το χάρο στα μάτια να παίζεις κυνηγητό. Αυτό δεν είναι σωστό, πάρε το χρέπι σου από εδώ. Να μην γίνεις άλλο ρόμπα και να άντε στο καλό. Με το ice να βαράει, το μοντέρνο να φυσάει. Είναι πούντο τέλος πάντων ο φωνέας στο γιγάντο. Με το ice να βαράει, το μοντέρνο να φυσάει. Είναι πούντο τέλος πάντων ο φωνέας στο γιγάντο. Το στυλ αυτό εδώ, το κρατάω αληθινό. Είναι το αυθεντικό, το πούντο αυτό εδώ. Που το βλέπεις και χλεβάζει μόλις πάρει μπρος, θα σου προκαλέσει πανικό. Φημέ είναι το τζάμι του και τέζα σαν το φίλ. Μόλις το βλέπει να περνάει κρύβεσαι σαν ένα μύδι. Αρχίζω να ρημάρω τώρα που την βρήκα και τη φορά. Και με πήρε κάτι φορά νιώθεις πίσω σου μια μπόρα. Και ρεζίλι έχεις γίνει, έχεις ακριβό αμάξι. Κάθε γκόμενα σε φτύνει. Στο πουντάκι η καρδιά του είναι γκάρε που χτυπάει φτερό, τύρου, λεμανάτι κι όλα γύρω τα διαλάει. Με το ice να βαράει, το μοτέρ του να φυσάει. Είναι πούντο τέλος